Αυτό είναι το ιστορικό ξενοδοχείο Πέρα Παλάς στην περιοχή του Πέραν, σήμερα Μπέιογλου, μια περιοχή που μέχρι το 1922 ζούσαν μόνο Έλληνες. What a world, what a life. I'm in love. Σε αυτό το ξενοδοχείο που κάποτε ανήκε στον Έλληνα επιχειρηματή Εμποδοσάκη, την περασμένη εβδομάδα τα τραπέζια στρώθηκαν για έναν ελληνικό σκοπό. Lucky me, can't you see? I'm in love. Τα κοκτέιλ και τα ποτά στο διάσημο μπαρ παρασκευάζονται με ελληνική μαστίχα, ενώ στην κουζίνα ο σεφ του ξενοδοχείου μαζί με Έλληνα σεφ ετοιμάζουν ριζότο με θαλασσινά, πάλι με μαστίχα. Βάλαμε στην κατσαρόλα μέσα ελαιόλαδο με κύσμα μαστίχας και προσθέτουμε όλα τα θαλασσινά να σοκαριστούν. Και έχουμε μαγειρέψει τα πάντα με μαστίχα. Από κρεατικό, από θαλασσινό, από γλυκό, από σαλάτα, από ντρέσινγκ. Ό,τι αφορά γεύση, έχουμε δώσει γεύση μαστίχας. Η Ένωση Μαστιχοπαραγωγών Χίου, η οποία έχει το Μαστίχα Shop, αποφάσισε να προσφέρει σε γνωστούς Τούρκους δημοσιογράφους και επιχειρηματίες του χώρου της εστίασης και της γαστρονομίας αυτό το δείπνο για να κάνει διάσημη την χιώτικη μαστίχα στη πόλη. Μαστίχα is one of the most ancient spices in the world. Ο άνθρωπος πίσω από αυτή την προβολή είναι ο Γιάννης Μπότσαρης. Οι Τούρκοι αγαπούν τη μαστίχα. Τη γνωρίζουν, δεν είναι κάτι ξένο για αυτούς. Τη γνωρίζουν από την τσίχλα μαστίχα, το παγωτό που χρησιμοποιούν πολύ, τον καφέ με μαστίχα που έχουν εδώ πέρα. Εμείς απλά τους προωθούμε και κάποια διαφορετικά προϊόντα, πιο γκουρμέ, πιο ντελικατέσεν. Πριν από ένα χρόνο, προϊόντα του Μαστίχα Shop άρχισαν να πουλούνται σε μεγάλα σούπερ μάρκετ της Τουρκίας και αυτή τη χρονιά η Ένωση Μαστιχοπαραγωγών Χίου ετοιμάζεται να ανοίξει και δικά της καταστήματα στη πόλη και στο Κουσάνταση. Η Τουρκία εξάλλου έχει κουλτούρα στη χρήση μαστίχας που κρατά από τα Οθωμανικά χρόνια. Η εισαγωγή της ελληνικής μαστίχας κατά μία έννοια συνεχίζει τη σχέση που κατά τα Οθωμανικά χρόνια υπήρχε ανάμεσα στο Σουλτάνο και τους Χιώτες. Η μαστίχα εκείνη την περίοδο θεωρούταν ότι ήταν χρυσός. Ο Σουλτάνος ζήταγε 25.000 κιλά κάθε χρόνο να στέλνεται στο παλάτι εδώ πέρα από την καλύτερη ποιότητα μαστίχας και σε αντάλλαγμα είχε δώσει προνόμια, είχαν αυτοδιοίκητο τα μαστιχοχώρια και κυρίως δεν πληρώνανε φόρους. Το Μαστίχα Shop, για να μπορέσει να κατακτήσει την αγορά της Τουρκίας, συνεργάζεται και προωθεί τα προϊόντα μέσα από μια τουρκική εταιρεία διανομής. Και ο Μπότσαρης θεωρεί ότι αυτή τη στιγμή η Τουρκία είναι μια δυναμική αγορά. Δεν έχω αντιμετωπίσει κάποιο πρόβλημα το ότι η εταιρεία είναι ελληνική. Ίσα-ίσα νομίζω ότι είναι και φιλική. Περισσότεροι είναι οι γείτονες. Και βέβαια σχεδόν όλοι ξέρουν ότι η μαστίχα είναι ένα προϊόν το οποίο βγαίνει μόνο στοιχείο. Πώς είναι να διδάσκει ένας Έλληνας ιστορία σε Τούρκους? Υπάρχει μία σελίδα στο Πανεπιστήμιο που γράφουν οι φοιτητές τα σχόλιά τους. Λοιπόν, έχουν γράψει διάφορα σχόλια και καλά και κακά. Αυτό το οποίο δεν έχουν γράψει και νομίζω ότι είναι σημαντικό είναι πως το μάθημα αυτό το κάνει ένας Έλληνας. Ο Βαγγέλης Κεχρεώτης είναι καθηγητής ιστορίας στο διάσημο Δημόσιο Πανεπιστήμιο της Κωνσταντινούπολης, το Πανεπιστήμιο του Βοσπόρου. Ένα επιβλητικό ίδρυμα, η παλιά Ροβέρτιο Σχολή, χτισμένο στις όχθες του Βοσπόρου, δίπλα στα τείχη της πόλης που έκτισε ο Μωάμεθ ο Πορθητής το 1453 για να κατακτήσει την πόλη.
Σε αυτό το πανεπιστήμιο φοιτά σήμερα η ελίτ της Τουρκίας και ο κύριος στόχος είναι η μεσαία και η ανώτερη τάξη της χώρας να εξελιχθεί. Ο Βαγγέλης Κεχριώτης πρωτοήρθε ως διδακτορικός φοιτητής στη πόλη, συνέχισε ως καθηγητής και έχει ενσωματωθεί πια στην Κωνσταντινούπολη. Είναι ένας από τους καθηγητές που λαμβάνει ετήσια επιχορήγηση από το Ίδρυμα Ωνάση για την προβολή του ελληνικού πολιτισμού στο εξωτερικό. Προσπαθώ, ακριβώς επειδή υπάρχει αυτή η διαφορά, σε κάποια θέματα και επειδή είναι φρέσκοι και φρέσκες στα ζητήματα ιστορίας, έρχονται από ένα εκπαιδευτικό σύστημα το οποίο είναι πραγματικά ολοκληρωτικό στον τρόπο που περνάει τις γνώσεις περί ιστορίας, αν εξαιρέσει κανείς κάποια πάρα πολύ καλά σχολεία. Επομένως δεν μπορώ από το πρώτο εξάμηνο να τους αγριέψω. Είχα περίπτωση φοιτήτριας όταν συζητούσαμε τον βαλκανικό εθνικισμό, η οποία με ρωτούσε τι υπήρχε σε αυτή τη γεωγραφία πριν να έρθουν οι Τούρκοι. Νόμιζα ότι προσπαθούσε να ειρωνευτεί, αλλά συνειδητοποιεί κανείς και για καλούς φοιτητές ότι δεν έχουν εικόνα σαφή τουλάχιστον πραγματικά για το ποιες κοινωνίες, ποιοι πολιτισμοί είχαν ανθίσει σε αυτή τη γεωγραφία πριν να έρθουν οι Τούρκοι. Αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε όλοι οι συνάδελφοι, και όχι μόνο εγώ επειδή είμαι Έλληνας, έχουμε και Ιταλό συνάδελφο, έχουμε και Γαλλίδα συνάδελφο, είναι βασικά να τους ρίξουμε στο μυαλό ένα δυναμίτι. Να εκραγεί, να ξεχάσουν αυτά που είχαν μάθει στην μέση εκπαίδευση και λίγο πολύ να ξεκινήσουμε από την αρχή. Αυτή η ελευθερία που εσύ απολαμβάνετε ως ιστορικός εδώ σε αυτό το πανεπιστήμιο μπορεί να την απολαύσουν και ιστορικοί εκτός του Πανεπιστημίου του Βοσφόρου? Η πλειοψηφία των πανεπιστημίων έχουν ήδη μπει σε αυτή τη διαδικασία της απόλυτης υποταγής, γιατί το σύστημα είναι αυτό που τη διευκολύνει αυτή τη διαδικασία με αυτή την κεντρική ηγεμόνευση από το ΓΙΟΚ. Αν με ρωτούσατε, θα μπορούσε ένας Έλληνας καθηγητής να σταθεί τόσο άνετα και να υποστηρίζει τις απόψεις του, τις θέσεις του με τέτοιο τρόπο σε άλλα δημόσια πανεπιστήμια στο ιστορικό της Τουρκίας? Νομίζω ότι η απάντηση θα ήταν όχι. Το Σαββατιάτικο βράδυ που η Χρύσα έπαιζε μουσική στο κέντρο, λίγο πιο κάτω στην πλατεία Ταξίμ γίνονται ταραχές. Χιλιάδες άτομα διαδηλώνουν κατά του νέου νόμου της κυβέρνησης Ερντογάν που ελέγχει το διαδίκτυο. Η κεντρική οδός του Πέρα πνίγεται στα δακρυγόνα. Αστυνομικοί και διαδηλωτές μπλέκονται με τους νέους που βρίσκονται στην καθιερωμένη σαββατιάτικη έξοδό τους. Τα επεισόδια είναι καθημερινότητα εδώ. Το κέντρο, πλέον μετά το Γκεζι Πάρκ, παντού, σε όλα τα κεντρικά σημεία υπάρχει άπειρη αστυνομία. Σε σημείο που είναι πλέον ενοχλητικό. Το ίντερνετ ήταν το μέσο. Δηλαδή όλη αυτή η εξέγερση έγινε μέσω του διαδικτύου. Τα αντίπεινα αυτού ήταν οι συλλήψεις που γίνονται, θα γίνονται και εμείς μπορεί να τις μαθαίνουμε και μπορεί και να μην τις μαθαίνουμε. Σήμερα, χθες το βράδυ, έγινε μια διαδήλωση στο κέντρο γιατί η κυβέρνηση του Ερντογάν ψήφισε κατά μία έννοια ένα νομοσχέδιο που δηλώνει την παρακολούθηση, την νόμιμη παρακολούθηση του διαδικτύου. Εντάξει, τώρα με τον νόμο θα μπορούν να μπουκάρουν στο σπίτι σου, να παίρνουν και τον υπολογιστή μαζί και απλά για μια κουβέντα σου να δικάζεσαι. Ο Αχιλλέας έμεινε δίπλα στην πλατεία Ταξίμ, το κέντρο των εξελίξεων, το περασμένο Ιούνιο, με τα επεισόδια στην πλατεία και την εξέγερση των νέων. Είδα ανθρώπους να τραυματίζονται σοβαρά. Είδα ανθρώπους να τραυματίζονται, να χτυπιούνται από τα τάγκς, να πατιούνται από τα τάγκς. Είναι μια σκληρή κατάσταση η οποία θέλει να επιβληθεί. Θέλει να επιβληθεί χωρίς να ακούει, χωρίς να αφουγκράζεται τα θέλω του λαού τους. Και εμείς ανησυχούμε. Μας επηρεάζουν φυσικά τα πολιτικά γεγονότα πάρα πολύ. Εδώ είμαστε σε μια κατάσταση η οποία δοκιμάζονται τα όρια του εξισλαμισμού ενός κοσμικού κράτους. Αν αυτά τα όρια ξεπεραστούν, θα είναι πολύ δύσκολο και για μας να μείνουμε εδώ
Φυσικά είναι πολύ δύσκολο και για τους Τούρκους, οι οποίοι θεωρούν σε αυτούς τους μοντέρνους και δυτικόφιλους. Σήμερα, το μόνο πράγμα που θα έκανε τη Χρύσα να φύγει από την πόλη είναι η εύθραστη κοινωνική και πολιτική κατάσταση. Ζούνε σε μια εποχή Ελλάδας πριν τους Ολυμπιακούς Αγώνες εδώ. Κάποια στιγμή θα ξεφουσκώσει. Αν ξεφούσκωσε στην Ελλάδα που υπήρχε τόσο ισχυρή μεσαία τάξη, σκέψου εδώ που η ανισότητα, η κοινωνική και η οικονομική είναι σε φοβερά άκρα. Εγώ μένω στο Ταρλάμπας, τα παιδιά περπατάνε και εξυπόλυτα. Και πέρυσι δούλευα στο Νησάνταση, που είναι το κολονάκι, ας πούμε. Που αυτό που βλέπεις στην ταινία, δηλαδή ο σοφέρ με το μεγάλο αυτοκίνητο που κατεβαίνει και κουβαλάει τα κουτιά της κυρίας, υπάρχει. Υπάρχει αυτό και αντίστοιχα υπάρχει το νιά που δεν είναι απλά φτωχοί, δεν έχουν να φάνε. Δεν έχουν θέρμανση. Κάθε μέρα οι γυναίκες στην γειτονιά μου σπάνε πόρτες ξύλινες, πλαστικά για να τα κάψουν στη σόμπα τους. Παρ' όλα αυτά υπάρχει μια απίστευτη σπατάλη σε διάφορα μέρη της πόλης. Η κοινωνική ανισότητα είναι τεράστια. Η Τουρκία σήμερα αποτελεί μια χώρα ευκαιρία ή είναι μια φούσκα που θεωρούν πολλοί ότι μπορεί να καταρρεύσει? Λοιπόν, ακόμη και να μην είναι φούσκα, γιατί οικονομολόγος δεν είμαι και δεν μπορώ να έχω συγκεκριμένα στοιχεία, σίγουρα υπάρχουν πάρα πολλές πλευρές αυτής της οικονομικής ανάπτυξης που είναι σκοτεινές. Δεν πιστεύεις ότι αυτό μπορεί να είναι μια φούσκα και να καταρρεύσει κάποια στιγμή? Εντάξει, υπάρχουν απόψεις πάνω σε αυτό, πολύ πιο εξειδικευμένες από τη δική μου. Εμένα αυτή τη στιγμή με ενδιαφέρει να σχεδιάσω και να χτίσω όσο πιο πολύ. Κάποια στιγμή ήρθε ένας κύριος, ο οποίος κάθισε, έφαγε γαλακτομπούρικο και άρχισε να μας διηγείται πώς ζούσε τότε, πώς ζούσαν αρμονικά, ήταν γείτονές του και ξαφνικά μας ζήτησε συγγνώμη για όλα αυτά που γίναν τότε, που τους διώξαν κτλ. Και ήταν συγκινημένος. Και γενικά χαίρονται πάρα πολύ που έρχονται Έλληνες στην πόλη. Γιατί θεωρούν ότι λείπει αυτό το στοιχείο. Η μόνιμη αντίδραση, η συνήθις μάλλον αντίδραση εδώ όταν τους λες ότι είναι Έλληνας είναι να σου λένε καρδές, δηλαδή αδερφέ. Και γενικά και θεωρώ ότι το πιστεύουν κιόλας, ότι είμαστε πάρα πολύ κοντά. Βλέπουν ότι είμαστε κοντά, το καταλαβαίνουν και έτσι και χαίρονται που μας βλέπουν. Στην Κωνσταντινούπολη τους αγαπάνε πάρα πολύ τους Έλληνες και όπως παραπάνω από τους μισούς Έλληνες έχουν καταγωγή από τη Μικρασία, έτσι και εδώ όποιον και να ρωτήσει θα σου πει «Α, η γιαγιά μου είναι από τη Θεσσαλονίκη, από τα Γρεβενά, από την Κοζάνη». Λατρεύουν όλη τη Βόρεια Ελλάδα, Ξάνθη, Κομοτίνη, Καβάλα, Θεσσαλονίκη. Και το μεγάλο όνειρο όλων είναι πρώτον να πάνε στη Θεσσαλονίκη να δουν το σπίτι του Κεμάλ Ατατούρκ. Ο Δημήτρης Κυρίνη, όταν άνοιγαν το κριτικό εστιατόριο, όλοι τους είχαν φοβήσει ότι δεν θα πιάσει την πόλη. Που πας στην Τουρκία, που δεν μας στην Τουρκία θα πας, δεν βρήκες κάποια άλλη πόλη, η Τουρκία που είναι εχθρική προς εμάς, που δεν μας θέλουν. Και λέω, βρε παιδιά, έχετε πάει και οι περισσότεροι που είχαν αυτές τις αντιδράσεις δεν είχαν έρθει ποτέ στην Κωνσταντινούπολη και στην Τουρκία. Ποτέ δεν έχουν ταξιδέψει. Γι' αυτό όταν έρχονται και λένε, μα είναι πολύ διαφορετική από ό,τι την έχουμε στο μυαλό μας. Η Χρύσα, από μια περίεργη τροπή της μοίρας, μένει με τον Ελληνοσουηδό συγκατοικό της στο Μίκο, στο ίδιο σπίτι που κάποτε ζούσαν Ρωμιοί και το κατέληψαν βία. Ερχόμουν εδώ και συνάντησα ένας κύριος, κοιτούσε ψηλά και έψαχνε να βρει το παλιό του σπίτι, το σπίτι που γεννήθηκε. Ήταν Ρωμιός. Ο δρόμος είχε αλλάξει πάρα πολύ και ονομασία και όλα αυτά και είχε μπερδευτεί. Και συνειδητοποιεί ότι είναι αυτό το κτίριο τέλος πάντων και άρχισε να ρωτάει για αυτό το κτίριο. Και αφού μίλησε ελληνικά, είπαμε ότι εμείς μένουμε εδώ πέρα και έτυχε το διαμέρισμά μας, ήταν το ίδιο διαμέρισμα το δικό του. Απλά το δικό του ήταν στον πρώτο όροφο. Εμείς στον πέμπτο, ανέβηκε πάνω ο άνθρωπος, συγκινήθηκε, μας είπε την ιστορία ότι ζούσε μέχρι 18 χρόνων εδώ πέρα. Γεννήθηκε εδώ σε αυτήν την πολυκατοικία, μας έλεγε ιστορίες για τη γειτονιά, πώς ήταν τότε, οι άνθρωποι, πώς κινούνταν εδώ. Ήταν πολύ συγκινητικό. Και είναι συγκινητικό να νιώθεις ότι μένεις σε ένα κτίριο που είναι πάνω από 100 χρονών
Και ότι από εδώ πέρασαν διάφορες ομάδες ανθρώπων με διάφορες ιστορίες ο καθένας. Βέβαια, πολλοί Τούρκοι με χιούμορ λένε, όταν παίζουμε μουσική και τραγουδάμε και τους αρέσουν πολύ τα τραγούδια τα ελληνικά, λένε έτσι θα μας την πάρετε την πόλη. Δεν ξέρω αν είναι αλήθεια ή ψέμα, αλλά αν να πάρθει κάτι, είναι καλύτερα να πάρθει μέσω του πολιτισμού παρά μέσω του αίματος. Έχει κάτι, ρε παιδί, με αυτός ο τόπος. Δεν ξέρω τι ακόμα. Δεν φεύγεις εύκολα. Δεν φεύγεις. Εγώ νομίζω ότι είναι τα κοινά στοιχεία ίσως. Ζεις, δηλαδή αν ξέρεις και τη γλώσσα, ζεις σε έναν τόπο που λίγο ή πολύ σου θυμίζει τον τόπο σου. Δεν νιώθεις ο ξενιτεμένος, ο βαριά πονεμένος που γράφουν τα τραγούδια, ας πούμε. Όχι, όχι.